Καλώς ήρθατε κυρίες και κύριοι στο Submissionism 14. Είναι Κυριακή 26 Ιουνίου 2022. Βρισκόμαστε στο The Core Force CrossFit. Είμαι ο Αλέξης Νικολακόπουλος, σήμερα για τους σχολιασμούς των αγώνων και μαζί μου έχω τον Δημήτρη Θεοδωρόπουλο. Καλησπέρα Δημήτρη. Καλησπέρα Αλέξη, και εγώ να πω ότι χαίρομαι πολύ που είμαστε σήμερα μαζί και παρακολουθούμε έτσι αυτούς τους ωραίους αγώνες. Χαίρομαι που βλέπουμε ένα match με νέα παιδιά. Και μπορώ να πω ότι το Submissionship είναι μια καλή διοργάνωση που οι νέοι αθλητές μπορούν να έρχονται και να δοκιμάζουν και να παίρνουν τις εμπειρίες τους. Είναι σημαντική εμπειρία, Δημήτρη, το να παίζεις μπροστά σε κόσμο, εκεί πέρα που ξέρεις ότι όλα τα φώτα και όλα τα βλέμματα είναι πάνω σου. Είναι ο λόγος που σου προκαλεί όλο το άγχος. Αυτό που σου αυξάνει βασικά τον παράγοντα, το ότι εδώ πέρα όλα κρίνονται. Βέβαια, και για αυτούς και για ένα λόγο παραπάνω πρέπει τα παιδιά να το επιλέγουν αυτό, να αποκτήσουν εμπειρία και να μπουν σιγά σιγά στη διαδικασία του να ανεβαίνουν τόσο τεχνικά όσο και σε επίπεδο αγώνων. Βεβαίως. Δεν πρέπει να πούμε ότι είμαστε στον πρώτο αγώνα της βραδιάς. Σωστά. Ανδρέας Μπασδέκης τώρα με ένα πολύ ωραίο old τσιγκάρι. Βέβαια. Ξεκινάει καλά ο αγώνας. Ο Ανδρέας Μπασδέκης είναι με το μαύρο γκί και την πορτοκαλί ζώνη και ο Άγγελος Ιφίνος είναι με το μαύρο γκί και την κίτρινη ζώνη. Βέβαια. Ναι. Καλά ξεκίνησε ο αγώνας. Έχει από την αρχή ενδιαφέρον νέα παιδιά. Ναι. Βλέπουμε ότι... Πάνε καλά. Και αυτό το ουτσιγκάρι από τον Μπασδέκη ήταν πάρα πολύ ωραίο. Ήταν καθαρή τεχνική. Βέβαια. Και πέρασε αμέσως κιόλας και στην επόμενη θέση. Έχει ήδη εδραιώσει την side control. Και βλέπουμε ότι κυνηγάει να ξεχωρίσει το χέρι του Σιφίνου από το σώμα. Πιθανότατα νομίζω θα κυνηγήσει κάποια Αμερικάνα, ίσως. Να δούμε τι σκοπό να κάνει. Μήπως ανέβει mount, θέση mount, ναι. Και να το ανέβαινε σε mount. Πολύ σωστά. Ανέβηκε στο mount. Μπράβο στα παιδιά. Μπράβο, να δούμε τι θα κάνει ο Σιφίνος τώρα. Ο Σιφίνος παραλίγο να δώσει την άρμπαρ στον Μπασδέκη, ναι. Αλλά πολύ γρήγορα τράβηξε το χέρι του ξανά πίσω. Εντάξει, γενικά βλέπουμε, Αλέξη, ότι τα παιδιά παίζουν με άνεση, έτσι. Ναι, παίζουν με άνεση. Δηλαδή βλέπουμε και ότι τώρα ο Σιφίνος προσπαθεί να ξεφύγει από αυτή τη θέση που τον έχει φέρει ο Μπασδέκης. Μια χαρά τους βλέπω. Είναι πάρα πολύ καλά. Και ο Σιφίνος Νάτος έχει ήδη κλείσει τον Αστράγαλο και θα κυνηγήσει να βάλει το γόνατο. Ωραία, είδες. Και ο Μπασδέκης ξανά για το πέρασμα. Ναι. Πολύ ωραία. Κρατάει τον αγώνα ψηλά ο Μπασδέκης. Και τώρα θα έρθει σε North-South. Κυνηγάει ο Μπασδέκης, κυνηγάει συνέχεια. Κυνηγάει. Βλέπω ότι το χέρι, κυνηγάει το χέρι να πάρει όπως... Εκεί. Και Νάτος τώρα θα πάει για Κιμούρα, αλλά δεν έχει καθόλου έλεγχο στο χέρι. Γύρισε. Πολύ ωραίο ο Σιφίνος, πολύ ωραίο. Με την πρώτη ευκαιρία ξέρει κατευθείαν. Μπράβο στα παιδιά. Το κοινό συμμετέχει, χειροκροτάει. Δίνει στα παιδιά κουράγιο για να συνεχίσουν να παίξουν. Τους επιθυμεί, μπράβο. Νέα παιδιά, είναι πολύ σημαντικό. Είναι πολύ σημαντικό στα νέα παιδιά να δίνεις, να δηλώνεις την παρουσία σου με αυτόν τον τρόπο. Και η δράση συνεχίζεται. Για να δούμε αν ο Σιφίνος εδώ πέρα θα πιέσει λίγο το ρυθμό. Για να δούμε. Είναι προσεκτική και οι δύο. Βλέπω ότι... Ο Μπασδέκης έκανε μια απόπειρα να φτάσει στο πόδι. Με το που τον τράβηξε ο Σιφίνος, αυτό που μου άρεσε που έκανε ο Μπασδέκης ήταν ότι τον τράβηξε ο Σιφίνος και ήταν η αντίδραση του Μπασδέκη να φτάσει μέχρι το πόδι. Δεν έφερε κόντρα ουσιαστικά στη δύναμη. Νάτος ξανά. Όντως. Έχουν υπομονή τα παιδιά. Έχουν υπομονή. Προσπαθεί ο ένας να βρει κάποιο κενό του αλουνού. Βεβαίως. Να δούμε. Προσπαθεί. Ο Σιφίνος προσπαθεί να τον βγάλει εκτός ισορροπίας. Τον τραβάει εκτός ισορροπίας. Παρ' όλα αυτά, να δούμε αν θα το εκμεταλλευτεί. Για να δούμε. Τι ετοιμάζονται να κάνουν, τι έχουν σκεφτεί. Δυνατά γκρίπς από το Σιφίνο. Ωραία. Μπασδέκης κρατάει πίσω το άλλο του χέρι. Α, όχι, τώρα το έφερε και αυτός για να πιάσει. Και να το τώρα, βέβαια. Ωραίος, πολύ ωραίος. Θα περάσει πολύ ωραία. Να δούμε τώρα ο Σιφίνος θα μπορέσει να τον βάλει στην κάρτα. Για να βλέπω να προσπαθεί να κλείσει τα χέρια του ο Μπασδέκης. Ο Σιφίνος όμως έχει βάλει αυτό το ένα χέρι μέσα στο λαιμό. Ναι. Τον βοηθάει αυτό για να μειώνει την πίεση από πάνω του.
Παρ' όλα αυτά, ο Μπαζδέκης έχει ρίξει τους γοφούς του πάρα πολύ ωραία, βάρος χαμηλά. Ναι, σωστά. Και τώρα ξανά για άλλο ένα περνάει, βέβαια, περνάει. Άλλο ένα πολύ ωραίο νη σλάις από τον Μπαζδέκη. Νομίζω το τρίτο που κάνει στον αγώνα. Και το γόνατο και ανεβαίνει πάλι. Ξανά, ανεβαίνει πάλι πάνω. Είναι πολύ μεθοδικός. Βέβαια είναι καλές θέσεις, αλλά θα πρέπει να τις εκμεταλλευτεί. Το πρώτο δεκάλεπτο στο submissionism είναι submission only. Αυτό σημαίνει δεν μετράνε πόντι για τις θέσεις και για τις κινήσεις. Έτσι. Οπότε ο Μπαζδέκης έχει μια πολύ καλή θέση, αλλά μόνο ένα submission θα δείξει ότι μπορεί να την εκμεταλλευτεί καλά. Ο διαιτητής θα τους επαναφέρει στο κέντρο. Η δράση συνεχίζει. Για να δούμε τι θα μας δείξουν τώρα τα παιδιά. Πιεστικός ο Μπαζδέκης. Και ο Ζηφίνος φαίνεται να δυσκολεύεται να τον κουνήσει. Ναι, δύσκολα ενδεχομένως να τον βγάλει από πάνω. Να, κυνηγάει φαίνεται... το χέρι, μάλλον πάμε. Μάλλον θα κυνηγήσει την άρμαρ εδώ, ναι, πέρα. Βέβαια. Αυτό βλέπουμε ότι προς αυτή την κατεύθυνση πηγαίνει. Κοιτάζει για τη γωνία του να πάρει. Όχι, ναι, τώρα ναι, ναι, ο Σιφίνος έδωσε λίγο το χέρι. Παραλίγο. Και τώρα ξανά όμως, από πάνω. Να δούμε, έχει ευκαιρία εδώ πέρα ο Σιφίνος να τον φέρει στο έδωσε και να έρθει ο ίδιος από πάλι πάνω. Πάλι βγήκε από τη δύσκολη θέση. Βγήκε από τη δύσκολη θέση. Ξεκινάμε πάλι λοιπόν. Μην ξεχνάμε ότι και οι συνθήκες είναι λίγο. Έχουμε μεγάλη θερμοκρασία. Ναι. Έχουμε μεγάλη θερμοκρασία. Τα παιδιά δουλεύουν πάρα πολύ. Έχουν υδρώσει. Η κούραση ενδεχομένως θα μας επηρεάσει περνώντας ο χρόνος. Ακριβώς. Πολύ σωστά. Αλλά βλέπουμε ότι. Βλέπουμε έχει καλά γκριπς ο Σιφίνος. Αλλά να δούμε. Βλέπω και κινείται πάρα πολύ. Αυτό ήταν η πρώτη κυκλική κίνηση και αυτό που θα έλεγα ήταν ότι τραβάει σε ευθεία. Τραβάει και σπρώχνει σε ευθείες ο Σιφίνος. Βέβαια, μόλις πήγα να το πω, τράβηξε κυκλικά, το οποίο θα του άφηνε περισσότερα ανοίγματα. Είναι νομίζω το καλύτερο πράγμα που μπορεί να κάνει κάποιος. Και φυσικά, όπως είπε Δημήτρη. Παιδιά, είναι λίγο, ναι, εντάξει, τώρα. Ξεκουραζόμαστε και λιγάκι, όπως και να το κάνεις. Είναι μια θέση που μας επιτρέπει να πάρουμε μερικές ανάσες. Ακριβώς. Πάλι ξεκινάμε τις προσπάθειες. Ναι, πέρασε σαν... πλάτη. Περνάει πλάτη. Α, όχι. Εντάξει. Ωραία προσπάθεια. Όχι, είναι πολύ κοντά σε ένα arm triangle τώρα ο Μπαζδέκης. Έχει κλείσει το χέρι του Σιφίνου μαζί. Πάλι περνάει το πόδι. Να ξαναπεράσει και τώρα τα πράγματα είναι δύσκολα για τον Άγγελο Σιφίνο. Ναι, βέβαια. Ανδρέας Μπαζδέκης με ένα πολύ ωραίο arm triangle. Να δούμε αν μπορεί να το ολοκληρώσει. Για να δούμε, θα καταφέρει. Ο Άγγελος Σιφίνος αντέχει πάρα πολύ ωραία, δεν δείχνει να αγχώνεται ιδιαίτερα. Ναι, όχι. Τον βλέπεις ότι διαχειρίζεται με μια πολύ έτσι καλή... Με άνεση. Με μια οικειότητα βασικά θα έλεγα. Βέβαια, έχει, παρά τη δυσκολία της θέσης που βρίσκεται... Ξέρεις τι, νομίζω ότι δεν έχει τυλιχτεί αρκετά βαθιά ο Μπαζδέκης. Και τώρα, από ό,τι φαίνεται, ο Σιφίνος έχει μια ευκαιρία να γυρίσει. Σίγουρα έχει ξεφύγει από τον πνιγμό. Πέρασε, έβιασε και το πόδι. Βλέπεις ότι. Ναι, γυρνάει. Δεν τον βλέπουμε. Δεν είμαστε σε καλή θέση εδώ για να δούμε τι γίνεται. Εγώ δηλαδή πάντως, δεν βλέπω. Συνεχίζει να πάλε. Νάτος τώρα μόλις ξέφυγε. Πολύ ωραία άμυνα από τον Άγγελο Σιφίνος. Ένα πολύ σφιχτό arm triangle. Αντέχει στις πιέσεις του Μπαζδέκη ο Σιφίνος σε όλες τις προσπάθειες και τις επιθέσεις που έχει κάνει. Έχει ανταποκριθεί. Αρκετά καλά. Νομίζω ότι όλη αυτή η προσπάθεια θα παίξει πολύ μεγάλο ρόλο στο επόμενο μετά, πεντάλεπτο. Βέβαια, οπωσδήποτε. Όπου οι πόντοι θα μετρήσουν. Έχουμε και τώρα ναι, μπορεί να έχει τις καλύτερες θέσεις και τις καλύτερες κινήσεις ο Ανδρέας Μπαζδέκης, αλλά ακόμα δεν μετράνε πόντοι για αυτό. Δεν έχουμε πόντους ακόμη. Ακόμα δεν έχει ανταμευτεί για αυτή την προσπάθεια. Το δεκάλεπτο δεν έχουμε βαθμολογία, οπότε... Τώρα τα χέρια του είναι λίγο εκτεθειμένα, ίσως εκεί θα δουλέψει. Ο Μπαζδέκης νομίζω ότι στείνει μια armbar πάρα πολύ ωραία. Κυνηγάει ουσιαστικά το απέναντι χέρι σε Αμερικάνα.
αναγκάζοντας τον Σιφίνο να στρίψει προς τα εκεί για να το σώσει και να δώσει μόνος του την άρμπαρ στο δεύτερο χέρι. Να το τώρα, ναι, και να το στήσιμο για την άρμπαρ. Πολύ ωραία, όμως ο Σιφίνος θα κλείνει και Μαζέρι, τα δύο. Βεβαίως. Να το ξανά. Τώρα ετοιμάζεται και μάλλον και ξανά θα όχι, γυρίσει. Όχι. Παραλίγο να είχαμε. Παραλίγο, πολύ σωστά. Παραλίγο να είχαμε, δοκιμάζει πάλι από την άλλη. Πολύ ωραία, αλλά και για το άλλο χέρι και τώρα. Νομίζω ότι τελικά. Πάστε έξι και σε άρμα. Βέβαια. Και αυτό είναι. Μπράβο στα παιδιά και τα δύο. Πραγματικά φοβερή τεχνική και από τους δύο, παρά το νεαρό της ηλικίας τους. Δεν υπάρχουν ιτημένοι σε αυτή την ηλικία. Επειδή όμως είναι επαγγελματική διοργάνωση, έχουμε νικητή με υποταγή από Armbar. Μπλε γωνία, Ανδρέας Μπαζδέκης!